Στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς στείνουμε ένα καγιάκ για ψάρεμα. Η αφορμή που φτιάχνω αυτό το βίντεο είναι επειδή έκανα μια αναζήτηση στο YouTube και είδα ότι δεν υπάρχει κάτι παρόμοιο, και ο δεύτερος λόγος είναι για να βοηθήσω κάποιους αρχάριους που ξεκινάνε τώρα, μιας που είμαστε στο ξεκίνημα του καλοκαιριού, αλλά να δώσω και ιδέες σε πιο έμπειρους. Λοιπόν, θα δούμε το καγιάκ μου και θα το αναλύουμε σιγά σιγά. Πριν αναλύσουμε πώς στείνουμε ένα καγιάκ, θα πούμε πρώτα τρία πράγματα. Πρώτον, το κέντρο βάρους στο καγιάκ πρέπει να είναι τέτοιο ώστε να έχουμε σωστή πλεύση. Δηλαδή, δεν μπορούμε να βάζουμε τα πράγματα μονόπατα στο καγιάκ. Δεύτερον, πρέπει όλα τα πράγματα πάνω στο καγιάκ να είναι δεμένα. Αυτό γίνεται γιατί σε κάποια πιθανή πτώση με το καγιάκ μην χάσουμε τον εξοπλισμό μας. Και τρίτο και τελευταίο, πρέπει να εκμεταλλευόμαστε όλους τους νεκρούς χώρους του καγιάκ. Λοιπόν, ξεκινάμε από πίσω και θα πάμε προς τα μπρος. Λοιπόν, αυτό εδώ το κουτί που βλέπετε λέγεται tackle box και είναι στην ουσία η εργαλειοθήκη του καγιάκ μας. Εδώ μέσα έχουμε όλα τα απαραίτητα όσο αφορά αρματοσχές και παρελκόμενα για το ψάρεμα που θα κάνουμε. Επίσης, είναι έτσι φτιαγμένο ώστε να φιλοξενεί και τα καλάμια μας. Από ό,τι βλέπετε, είναι δεμένο από όλες τις πλευρές, αριστερά και δεξιά, ώστε σε μια πιθανή πτώση να μην πέσει. Πάμε να το δούμε και μέσα. Η κατασκευή του είναι πολύ εύκολη, μιας που μπορεί να γίνει με ένα τελάρο από μπύρες ή από γάλατα και βάζοντας αυτές εδώ τις σωλήνες και το ρόλο της καλαμοθήκης. Στο tackle box πάνω βάζουμε τα καλάμια μας, συνήθως, τη σημαία επισήμανσης για να φαινόμαστε από μακριά, πολύ απαραίτητη αυτή, ειδικά τώρα το καλοκαίρι.
και έναν γάτζο ή μία πόχη, ανάλογα σε τι θεράματα απευθυνόμαστε. Δεν έχει κάτι άλλο να πω για εδώ. Ο αριθμός καλαμιών, βλέπετε τώρα εδώ για το βίντεο έχω βάλει 4 καλάμια, 6 μάλλον. Τα καλάμια έχουν να κάνουν με το ψάρεμα που κάνουμε, έτσι. Λοιπόν, φεύγοντας από εδώ, πάμε σε αυτήν εδώ την καλαμοθήκη που έχω φτιάξει. Αυτή η καλαμοθήκη έχει φτιαχτεί με σωλήνες πιέσεως. Είναι πάρα πολύ οικονομική. Έχει 4 θήκες. 2 θήκες για καλάμια αναμονής και 2 θήκες για καλάμια που ψαρεύουν είτε σιτή, είτε περιμένοντας ένα μεγάλο ψάρι, είτε μολύβι φύλακα. Λοιπόν, μετά την καλαμοθήκη βλέπετε αυτό είναι το κίτρινο του σάκο. Αυτός είναι ένα στεγανός σάκος που μέσα εγώ προσωπικά κουβαλάω τα εξής. Έχω ένα σχοινί γύρω στα 10 μέτρα. Αν χρειαστεί να με τραβήξει κάποιος, αν συμβεί κάτι ή να δέσω κάπου για να ψαρέψω. Έχω μέσα ένα καπνογόνο και 2 φωτοβολίδες. Έχω νερό. Συνήθως έχω μπισκότα μέσα. Κάτι που δεν χαλάει δηλαδή. Και όσοι έχουν ποδηλατικό καγιάκ, καλό να κουβαλάνε και μια σειρά από άλεν και κατσαβίδια. Μιας που δεν πάβει να είμαστε μέσα στη θάλασσα. Είναι πολύ απαραίτητος αυτός ο σάκος με αυτά που σας είπα. Είναι στεγανός και πολύ οικονομικός για να έχουμε αυτά που σας είπα μαζί μας. Εδώ είναι το σωσίδιό μας. Πάντα με σωσίδιο στη θάλασσα, παιδιά, μην παίζετε καθόλου. Η θήκη για το κινητό πάντα στεγανή και πάντα αντιλιακό. Ποτέ για ψάρεμα με το καγιά χωρίς αντιλιακό. Αν δεν θέλετε αντιλιακό υπάρχουν κάποιες ειδικές μακριμάνικες μπλούζες με δίχτυ προστασίας 50 όπου δεν περνάει ο ήλιος. Λοιπόν, εδώ είναι το σόναρ μας. Είναι ένα 7 σόναρ της Garmin. Το 72 SV. Έχω προσαρμόσει της Ριμπλάζα έναν τηλεσκοπικό αντάπτορα 30 πόντους για να είναι στην ευθεία των ματιών μου, αν δείτε. Και αυτό το έχω κάνει για να μην σκεύω το κεφάλι μου όταν ψαρεύω. Βολεύει πάρα πολύ. Εδώ είναι μία βάση χειροποίητη που έχω φτιάξει, ανοξίδωτη για το μάτι, όπου με τη βοήθεια ενός σπύρου το μάτι μας είναι έτοιμο για ψάρεμα. Όσοι πιάνουν τα χέρια τους, είναι μια πολύ απλή κατασκευή, όσοι ξέρουν να κολλάνε, ανοξίδωτη και φόρου ζωής. Εδώ μετά βλέπετε πάλι τη Ριμπλάζα, είναι ένας τηλεσκοπικός αντάπτορας που μπαίνει action κάμερα, όπου πάει όπου θέλουμε. Λοιπόν, προχωρώντας μπροστά πάμε στο πρώτο ταμπούκι του σκάφους, όπου και εδώ αν δείτε έχω βάλει 2 καλαμοθήκες. Αυτές οι 2 καλαμοθήκες βοηθάνε πάρα πολύ, ειδικά τώρα το καλοκαίρι όταν κάνουμε συρτή για μικρά ψάρια. Τις έχουμε στην ευθεία του κεφαλιού μας και βλέπουμε και το παραμικρό τσίπημα. Ενδεικνύεται όταν κάνουμε λέτε συρτούλα. Λοιπόν, από ό,τι είδατε στο καγιάκ, δεν έχω πουθενά ψυγείο.
Ψυγείο αν ήθελα μπορούσα να βάζα εδώ, παράδειγμα. Αλλά κοιτάξτε πόσο μακριά είναι από μένα. Άρα τι έχω κάνει. Μία από αυτά που είπαμε στην αρχή του βίντεο. Εκμεταλλευόμαστε τους νεκρούς χώρους του καγιάκ. Λοιπόν, εδώ άμα δείτε, στο καπάκι του ταμπουκιού έχω βάλει θερμομόνωση Armaflex 2 πόντους. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα, αυτό δουλεύει ως εξής. Όταν βάζουμε το ταμπούκι πάνω Όταν βάζουμε το καπάκι πάνω στο ταμπούκι, ο ήλιος δεν μπορεί να διαπεράσει το καπάκι, από κάτω είναι η μόνωση, άρα είμαστε απόλυτα ικανοποιημένοι. Επίσης μέσα στο ταμπούκι, εδώ βλέπετε μια πλωτή άγκυρα. Βοηθάει όταν ψαρεύουμε μεγάλα πελαγικά ψάρια ή ψαρεύουμε με καθετή. Η πλωτή άγκυρα πρέπει να μπαίνει με τέτοιο τρόπο ώστε να βγαίνει εύκολα. Να μην είναι κουβάρι το σκηνή δηλαδή. Βλέπετε εδώ πως φεύγει. Αυτό εδώ μετά από το ταμπούκι, αυτό εδώ το σκηνή το μαύρο που είναι ελαστικό, αν δείτε αυτό το setup και θα σας πω τι είναι. Αυτό εδώ το σκηνή. Αυτό εδώ λέγεται Answer Kit. Εδώ πάνω δένουμε την πλωτή την άγκυρα ή την άγκυρα την κλασική που ξέρουμε όλοι από τις βάρκες για να κάνουμε αγκυροβολία του καγιάκ. Και ανάλογα με το που θα πάμε την τροχαλία πηγαίνει και το καγιάκ μας. Και τελειώνω με αυτή τη σωλήνα που λέγεται Bite Tube. Είναι μια σωλήνα που κρατάμε τα αλλιεύματά μας άμα είναι μικρά ή τα δολώματά μας. Λοιπόν, αυτά είχα να πω. Καλό καλοκαίρι και αν σας άρεσε το βίντεο μου κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου. Ευχαριστώ πολύ.